Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Σήμερα θα φτιάξουμε βραχιόλι πλεξιφλέξι και θα κάνω άσπρο με μοβ. Ωραία, ξεκινάμε. Δεν σκέφτεται τόσο εύκολα σχέση με τα κοκαλάκια. Το γυρνάτε έτσι και ανάλογα αν θέλετε αυτό βάζετε αυτό, αν θέλετε αυτό βάζετε αυτό. Εμένα πάντως με βολεύει έτσι και σας πιστεύω έτσι θα σας βολεύει. Πάμε και ξεκινάμε. Το περνάτε από τις δύο μεριές. Μπορείτε και να αλλάξετε, μπορείτε να το κάνετε μισό άσπρο, μισό μόβ και γενικά αυτά. Και μπορώ να πω το ότι είναι αρκετά εύκολο, αλλά εγώ στο μέρος 2 που θα ανεβάσω σε λίγο θα αρχίσω λίγο να σπριντάρω, δηλαδή να γίνω λίγο πιο γρήγορος και συγγνώμη αν ακούγονται άλλοι ήχοι, αλλά τι να κάνουμε, είναι λίγο δύσκολο να γυρνάς ένα βίντεο και να ακούγεται μόνο η φωνή σου, δηλαδή χρειάζεται να είσαι μόνος σου για να φτιάξεις ένα βίντεο για να γυρίσεις. Τα γυρίσματα για παράδειγμα τα κάνουν το βράδυ και ναι, ή όχι κλείνουν νομίζω τους δρόμους, αλλά τα τραγούδια κλείνουν τους δρόμους και το κάνουν το γύρισμα. Εμείς όμως δεν χρειαζόμαστε να το κάνουμε αυτό, δεν κλείνουμε δρόμο, δεν το κάνουμε μες στη μέση του δρόμου, είμαστε μέσα στο σπίτι, αέρα να μην είχε, θα ήταν ότι καλύτερο μπορούσα να φανταστώ αυτή τη στιγμή. Και μετά θα σας δείξω και την πανέμορφη συλλογή. Πριν ξεκινήσω έφτιαξα ζεσταμένα, μιλώντας ένα τίποτα για να βρω, για να καταλάβω τι είναι το πρώτο μου μεγάλο βίντεο στο κανάλι. Όλα τα υπόλοιπα είναι short και θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για τόσες προβολές. Σοβαρά δεν το περιμένα ποτέ. Λέω εγώ εντάξει το πάρα πολύ είναι, θα είναι 1000. Ξυπνάω μια μέρα και βλέπω το βίντεο μου έχει φτάσει 1155 προβολές και λέω εντάξει εδώ είσαι. Και αυτό με το καρέτσα. Παιδιά, μας μένουν ελάχιστα άσπρα και έχουμε λίγο πρόβλημα γιατί τα άσπρα μας τελειώνουνε. Πρέπει να έχω άλλο ένα. Ναι, πάρω από άλλη κασετίνα. Να το παιδιά, κοιτάξτε πόσο μεγάλο είναι. Να την έχω ανοίξει, αλλά δεν νομίζω να έχει. Εντάξει, έχει αρκετά. Πιστεύω 2-3 άσπρα ακόμα θα τα χρειαστούμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε με μοβ. Άσπρο μοβ. Όλο και κάπου μες στην κασετίνα μου θα έχω κι άλλο άσπρο. Παιδιά, πιστεύω φτάνει αυτό. Και παιδιά, άλλο ένα λαστιχάκι μοβ και τελειώσα. Και τώρα το πιάσιμο είναι δεν είναι καθόλου δύσκολο. Κοιτάξτε, έχει δύο αυτάκια. Τα πιάνετε και τα ανοίγετε. Και όπως είναι ανοιχτά, τσουπ, βάζετε μέσα τα δύο αυτάκια. Το ίδιο και από εδώ, αλλά εδώ θέλει λίγο προσοχή. Και τσουπ, να το βραχιόλι μας. Και τώρα ήρθε η στιγμή να σας δείξω και την όμορφη συλλογή μου που είναι αυτή εδώ. Πιστεύω δεν το περιμένατε να είναι τόσα πολλά. Είναι εξαιρετικά απίστευτο. Φοβερά.
Και ξέρετε, έχω γεμίσει αυτόν εδώ τον κουβά, αν φαίνεται, τον έχω γεμίσει και πάμε τώρα να μετρήσουμε πόσα έχουμε. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, μισό λεπτό, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, ένα δαχτυλίδι και αυτό εδώ είναι το πιο μεγάλο της συλλογής μου. Οπα, κι άλλο ένα, 44 και αυτό μετράει για 3, άρα έχω 47. Και παιδιά, να κάνετε ένα like, ένα subscribe για την συλλογή μου και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο που ίσως να βγει άλλο μετά. Like, subscribe και comment για να με κάνετε πιο γρήγορο. Τα λέμε.